Αρχικά, για την παρακολούθηση της σύγχρονης και ασύγχρονης τηλεκατάρτισης, συνδεόμαστε στο ίντερνετ στο link ops.lowtrain.gr. Πατάμε πάνω δεξιά σύνδεση. Εμένα τώρα με έχει κρατήσει, οπότε θα αποσυνδεθώ να ξαναμπούμε. Πατάμε πάνω δεξιά σύνδεση και συμπληρώνουμε τους κωδικούς μας. Προσοχή, δεν αφήνουμε κενά και πληκτρολογούμε ακριβώς τους κωδικούς μας όπως μας έχουν σταλεί στο email μας. Στη συνέχεια πατάμε σύνδεση. Στη μέση της οθόνης μας θα φανεί το ονοματεπώνυμό μας και ακριβώς από κάτω επιλέγουμε την κατάρτιση. Εμφανίζεται η ασύγχρονη τηλεκατάρτιση και στο κάτω μέρος της σελίδας η σύγχρονη. Για να συνδεθούμε στην ασύγχρονη, επιλέγουμε το μπλε εικονίδιο άνοιγμα μαθημάτων και τον τίτλο του προγράμματος. Ύστερα εμφανίζονται όλες οι ενότητες και επιλέγουμε την ενότητα που πρέπει να παρακολουθήσουμε σύμφωνα με το ορολόγιο πρόγραμμα που έχουμε λάβει. Κλικάρουμε είσοδο σύνδεση και ξεκινά το βιντεομάθημα. Ρυθμίζουμε τον ήχο μας. Μπορούμε να παρακολουθήσουμε όση ώρα θέλουμε, μέχρι 6 ώρες την ημέρα και τις μέρες που έχουμε μάθημα μέχρι 3 ώρες. Όταν θέλουμε να ολοκληρώσουμε τη μελέτη μας, πατάμε πάνω δεξιά Χ. Παρακολουθούμε το βιντεομάθημα κανονικά και όχι π.χ. με διπλάσια ταχύτητα. Και κάθε ενότητα πρέπει να παρακολουθήσουμε 7 ώρες. Για να σιγουρευτούμε τώρα ότι έχουμε καταγράψει σωστά τις ώρες μελέτης της ασύγχρονης τηλεκατάρτισης, πηγαίνουμε στην αρχική σελίδα και επιλέγουμε αναφορές. Στο πεδίο «Επιλέξτε αναφορά», πατάμε «Κατάσταση παρακολούθησης ασύγχρονης τηλεκατάρτισης ανά ενότητα». Στο πεδίο «Επιλέξτε πρόγραμμα», επιλέγουμε αρχικά το πρώτο. Από ημερομηνία θα βάλουμε την ημερομηνία έναρξης του προγράμματος έως τη σημερινή και πατάμε «Δημιουργία αναφοράς». Την ίδια διαδικασία θα κάνουμε και για τις υπόλοιπες ενότητες. Έτσι έχουμε 3 διαφορετικές αναφορές. Μπορούμε να παρακολουθήσουμε πόση διάρκεια έχουμε δει σε κάθε ενότητα, την πρώτη μας είσοδος και την τελευταία. Στην πρώτη, αντίστοιχα, δεύτερη και τρίτη αναφορά μας. Στην ασύγχρονη μπορούμε να αποσυνδεθούμε όποτε θέλουμε και να ξανασυνδεθούμε όσες φορές θέλουμε, εκτός από τις ώρες που έχουμε μάθημα σύγχρονης. Τώρα, για να συνδεθούμε στη σύγχρονη, επιλέγουμε κάτω από τις επερχόμενες συνεδρίες σύγχρονης τηλεκατάρτισης, την ημέρα που έχουμε μάθημα, το πεδίο μετάβασης στη συνεδρία. Θα γράφει σήμερα και πατάμε μετάβαση. Πατώντας το μικρόφωνο,
να επιτραπεί αυτή την φορά συμμετοχή με ήχο. Μπορούμε να επικοινωνήσουμε με τους υπόλοιπους συμμετέχοντες και τον εκπαιδευτή μας. Είτε ανοίγοντας το μικρόφωνο από εδώ, δίπλα μπορούμε να ανοίξουμε προαιρετικά την κάμερα αν το επιθυμούμε και να γράψουμε στο chat κάποιο σχόλιο μας. Την επόμενη μέρα του μαθήματος της σύγχρονης μπορούμε να πάμε στην αρχική σελίδα στις αναφορές. Στο πεδίο επιλέξτε αναφορά, επιλέγουμε κατάσταση παρακολούθησης σύγχρονης τηλεκατάρτισης ανακαταρτιζόμενο και ημερομηνία. Το πρόγραμμά μας. Από ημερομηνία βάζουμε την ημερομηνία έναρξης του προγράμματος έως τη σημερινή και πατάμε δημιουργία αναφοράς. Βλέπουμε τη διάρκεια παρακολούθησης της σύγχρονης τηλεκατάρτισης, την είσοδό μας, την αποσύνδεσή μας και ποια ημέρα είχαμε το μάθημα. Αν έχουμε κάποια απουσία θα αναγράφεται σε αυτό το πεδίο. Σας ευχαριστώ πολύ.